Δηλαδή, κύριε Κουσάρη, είδαμε και σε εσάς που μας λέτε συνέχεια. Τώρα, ένα τελευταίο το οποίο έχει έρθει στα αυτιά μας και πραγματικά τι να σας πω τώρα, δεν ξέρω αν ισχύει. Είναι ότι καθηγητές, δάσκαλοι πηγαίνουν σε σπίτια για να βρουν τουαλέτα. Είναι αλήθεια, δυστυχώς, κυρία Ντούρου. Είστε πολύ σωστά, αναφέρεστε στο ένα το δημοτικό σχολείο της Κέρκυρας. Εκεί οι τουαλέτες δεν λειτουργούν. Οι τουαλέτες των εκπαιδευτικών είναι κλειστές. Τρεις φορές και οι τουαλέτες αλλά και το γραφείο των εκπαιδευτικών έχουν γεμίσει βοθρολήματα. Δυσοσμούν συνεχώς με ό,τι αυτό σημαίνει για την ασφάλεια του προσωπικού. Και οι εκπαιδευτικοί, επειδή και οι τουαλέτες των μαθητών υπολειτουργούν και καταλαβαίνετε ότι δεν πρέπει να εξυπηρετούνται στην ίδια τουαλέτα, πηγαίνουν σε γειτονικό φιλικό σπίτι. Είναι απαράδεκτες οι συνθήκες, είναι άκρως απαξιωτικές και θα πρέπει οι εκπρόσωποι της χειρότερης δημοτικής αρχής που έχουμε γνωρίσει ποτέ στο νησί μας, επιτέλους να σκύψουν με πραγματικό ενδιαφέρον πάνω από τα πολλά προβλήματα που αντιμετωπίζουμε στις υποδομές και να λύσουν κάποια ζητήματα τα οποία βεβαίως και έρχονται από το παρελθόν, όμως εξαιτίας της έλλειψης συντήρησης γιγαντώνονται. Να θυμηθούμε, κυρία Ντούρου, τα παράθυρα στο 14ο δίθεν πειραματικό νηπιαγωγείο. Να θυμηθούμε τους οβάδες που έπεσαν στο 6ο νηπιαγωγείο. Σε πολλές περιπτώσεις οι επιφάνειες των αυλών των σχολείων που είναι σε ιδιαίτερα κακή κατάσταση με αποτέλεσμα να τραυματίζονται συχνά οι μαθητές. Να θυμηθούμε τα προκάτ νηπιαγωγεία. Πραγματικά απορώ, σε λίγες μέρες ξεκινούν οι πανελλήνιες εξετάσεις. Ξέρετε τι, συγγνώμη σας διακόπτω απλά. Είδα προχθές ένα δελτίο τύπου το οποίο μου έκανε εντύπωση ότι ανακοινώθηκε μία αίθουσα προκάτ για τους παξούς. Ναι. Ανακοινώθηκε η αίθουσα, χαρήκαμε όλοι, αλλά μετά δάμε προκάτ. Δεν ξέρω τι να σας πω, κύριε Κουσάρη, εγώ προσωπικά στεναχωριέμαι όταν το 2022 χειροκροτάμε αίθουσες προκάτ, πραγματικά. Αυτό είναι μια πρωτοβουλία του βουλευτή και των φορέων όπου δεν είχαν άλλη λύση και λένε εντάξει, ας βάλουμε μια προκάτ, να το δεχτώ. Αλλά πραγματικά αυτό θέλουμε. Για να είναι μια λύση ανάγκης και προσωρινή. Κυρία Ντούρο, έχουμε την τιμή εμείς οι εκπαιδευτικοί να ανήκουμε σε μια ομοσπονδία η οποία ιδρύθηκε πριν από 100 ακριβώς χρόνια. Αυτές τις μέρες συμπληρώσαμε τα 100 χρόνια ζωής από το 1922, όπου θα μου επιτρέψετε την αμετροέπεια. Νομίζω ότι είμαστε μέλη ενός συνδικάτου το οποίο δεν δρά με συντεχνιακή ιδιοτέλεια. Ίσα-ίσα βάζουμε μπροστά το καλό των μαθητών μας. Πολλές φορές μας έχουν κατηγορήσει, δυστυχώς η σημερινή Δημοτική Αρχή του Δήμου Κεντρικής Κέρκυρας το κάνει κατά κόρον, ότι έχουμε δήθεν πολιτικές φιλοδοξίες, ότι ενδιαφερόμαστε για οτιδήποτε άλλο εκτός από την αναβάθμιση και της ποιότητας της παρεχόμενης δημόσιας. Νομίζω ότι επειδή εμείς έχουμε μια πάρα πολύ καλή σχέση και συνεργασία όταν χρειάζεται, με όποιον θεσμικό παράγοντα έχει χρειαστεί, νομίζω ότι και τώρα, παρόλο που ξέρετε και θα το πω για πρώτη φορά, το χειμώνα ομόφωνα το διοικητικό μας συμβούλιο αποφάσισε να μην έχει απολύτως καμία σχέση, συνάντηση με την κυρία Ιδρέου. Πολλές φορές πήγαμε στο γραφείο της, ακούσαμε πράγματα τα οποία η ζωή, η πραγματικότητα έχει έρθει και δυστυχώς μας έχει επιβεβαιώσει τίποτα δεν έχει γίνει. Κουραστήκαμε να ακούμε ευχολόγια, να ακούμε ανεδαφικές υποσχέσεις και τελικά τίποτα να μην προχωράει και τίποτα να μην εφαρμόζεται.